Το 1991 οι ΗΠΑ χρησιμοποιούσαν ένα μυντικό σύστημα που μπορούσε να εντοπίζει πυράβλους και να τους καταρρίπτει πριν φτάσουν στο στόχο τους. Όμως ένα μικροσκοπικό λάθος σε ένα δεκαδικό νούμερο ήταν αρκετό για να τα τινάξει όλα στον αέρα. Το σύστημα απέτυχε και εξαιτίας αυτού σκοτώθηκαν 28 στρατιώτες και τραυματίστηκαν άλλοι περίπου 100. Το πρόβλημα δημιουργήθηκε επειδή ο χρόνος υπολογιζόταν προσθέτοντας στο συνολικό χρόνο 0,1 δευτερόλεπτα κάθε δέκατο του δευτερολέπτου. Αν και ακούγεται λογικό, δεν ισχύει στους υπολογιστές επειδή δεν χρησιμοποιούν το δεκαδικό σύστημα σαν εμάς. Αν κάνει κάποιος μια πρόσθεση όπως είναι το 0,2 συν 0,1 σε οποιαδήποτε γλώσσα προγραμματισμού, θα παρατηρήσει κάτι περίεργο. Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι υπολογιστές χρησιμοποιούν το διαδικό σύστημα που έχει μόνο δύο καταστάσεις, 1 ή 0. Ουσιαστικά 1 είναι όταν περνάει ρεύμα, 0 όταν δεν περνάει. Για να γίνει κατανοητό το πώς λειτουργεί το διαδικό σύστημα, ας μετατρέψουμε τον αριθμό 13 σε διαδικό. Γι' αυτό χρειαζόμαστε 4 bits. Η θέση αυτών των bits είναι από το 0 έως το 3. Επειδή είναι διαδικό, η βάση είναι ο αριθμός 2 και το κάθε bit έχει την τιμή που το αναλογεί. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε όλες τις τιμές από το 1 έως το 8 που είναι η μέγιστη τιμή που χωράει σε 4 bits. Ανάλογα με το αν η τιμή είναι 1 ή 0, αυτός ο αριθμός προστίθεται. Για το παράδειγμα σκεφτόμαστε. Το 8 χωράει στο 13, άρα το πρώτο bit θα είναι 1. Έχουμε υπόλοιπο 5. Το 4 χωράει στο 5, άρα και το δεύτερο bit θα είναι 1. Έχουμε υπόλοιπο 1. Το 2 δεν χωράει στο 1, άρα το τρίτο bit θα είναι 0. Τέλος το 1 χωράει στο 1, άρα το τέταρτο bit θα είναι 1. Ο τελικός αριθμός θα είναι 1101. Τι γίνεται αν όμως ο αριθμός είναι μικρότερος από 1? Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιείται αρνητική δύναμη στις τιμές. 2 στη μείον 1 είναι 0,5. 2 στη μείον 2, 0,25. 2 στην μείον 3 είναι 0,125. Και συνεχίζοντας, αυτοί είναι οι αριθμοί που αντιστοιχούν στα πρώτα 10 bits. Άρα για το 0,1 θα είχαμε το 0,5 δεν χωράει καμία φορά στο 0,1, άρα 0. Το 0,25 επίσης δεν χωράει καμία φορά στο 0,1, άρα 0. Το 0,125 δεν χωράει καμία φορά στο 0,1, άρα πάλι 0. Το 0,025 χωράει μία φορά στο 0,1 και έχουμε υπόλοιπο 0,0375. Ο τελικός αριθμός με 10 bits ακρίβεια θα είναι αυτός, που σε δεκαδικό είναι 0,099609375. Ουσιαστικά είχε μια απόκλιση 0,4%. Τα περισσότερα λειτουργικά πλέον λειτουργούν με 64 bit, που σημαίνει πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια, και αυτός είναι ο λόγος που εμφανίζεται μόνο το τελευταίο 4 στο τέλος. Αυτός ήταν και ο λόγος που το σύστημα υπολόγισε λάθος την τοποθεσία του πυράβλου το 1991. Το σύστημα ήταν 24μπιτο και σε μια διάρκεια 100 ωρών το σύστημα έχει μια απόκλιση 0,34 δευτερόλεπτα. Αν και φαίνεται πολύ μικρή, ο πύραυλος ο οποίος χτύπησε τη βάση κινείται με ταχύτητα περίπου 1600 μέτρα το δευτερόλεπτο, που σημαίνει ότι το σύστημα είχε απόκλιση πάνω από 500 μέτρα. Αυτό ονομάζεται Floating Point Precision Error και επειδή το γνωρίζουμε, έχουμε φτιάξει libraries που διαχειρίζονται τέτοιες λεπτομέρειες για εμάς. Γι' αυτό το κινητό σου και το κομπιουτεράκι δεν κάνουν τέτοια λάθη. Έγιναν όμως πολλά λάθη σαν αυτό μέσα στα χρόνια μέχρι να μπορέσουμε να το εξαλείψουμε.